Καλησπέρα σας και σας ευχαριστούμε. Ο Εκπολιτιστικός Εξοραϊστικός Σύλλογος Επολίων Η Αναγέννηση είμαστε εδώ σήμερα ενώπιον του Δημοτικού Συμβουλίου Αθήνας για να ζητήσουμε να λάβει αποφάσεις που θα έπρεπε να έχουν ληφθεί εδώ και πολλά χρόνια. Δεν θα περιγράψουμε την κατάσταση στο οικόπεδο της παλιάς βιομηχανίας Βότρης, αλλά και στα αδόμητα δημόσια οικόπεδα επί της Εθνικής Οδού, γιατί την ξέρετε ή τουλάχιστον θα έπρεπε να την ξέρετε, άλλωστε είστε υποχρεωμένοι. Ο Δήμος Αθηναίων άλλωστε ανήκει στους υπεύθυνους για αυτή την άθλια κατάσταση. Αποκοινούμε τις κυβερνήσεις που πέρασαν από αυτό το τόπο, οι δημοτικές αρχές επέλεξαν σε αντίθεση με τις ανάγκες των κατοίκων, των οικογενειών και των παιδιών της γειτονιάς μας. Δεν έχουμε κάποιο ειδικό προσωπικό ζήτημα και καμία αιμονή με κανέναν, όμως ως σύλλογος της γειτονιάς θα σας κρίνουμε ως αυτό που είστε και είστε διοίκηση, είστε υπεύθυνοι. Είμαστε εδώ για πολλοστή φορά τα τελευταία χρόνια και δεν έχουμε καμία διάθεση να λάβουμε για ακόμα μία φορά τσάι και συμπάθειο, από το οποίο έχουν γεμίσει οι αποθήκες μας έως τα ταβάνια. Αυτό που θέλουμε είναι αποδοχή των αιτημάτων μας. Αυτό που θέλουμε είναι χρονοδιαγράμματα υλοποίησης και χρηματοδότηση. Αυτό που θέλουμε είναι να αποκλειστεί οποιαδήποτε έμεση ή άμεση παραχώρηση του χώρου σε ιδιώτες, επενδυτούς, χορηγούς και πείτε τους όπως επιθυμείτε, και σε εμάς να μείνει λίγο πράσινο, λίγο γκαζόν και 2 παγκάκια για να λέμε και ευχαριστώ. Οι κάτοικοι των Επολίων και ο σύλλογός τους, η Αναγέννηση, δεν αγωνίζονται στεναρά εδώ και 30 και πλέον χρόνια για να κάνουμε τώρα πίσω. Ζητάμε και διεκδικούμε την αξιοποίηση του Βότρη σύμφωνα με τη χρήση του χώρου και των αδόμητων οικοπαίδων επί της Εθνικής Οδού. Αποκλειστικά για τις ανάγκες των κατοίκων και αποκλειστικά με βάση τα αιτήματά μας. Και δεν θα κάνουμε πίσω από αυτό. Το έχουν ανάγκη τα παιδιά μας. Είμαστε εδώ και δεν έχουμε καταλάβει γιατί ως Δημοτική Αρχή δεν έχετε ανακοινώσει τις προθέσεις σας. Τι είναι αυτό που μπορεί να εμποδίζει μια Δημοτική Αρχή και την κυβέρνηση από το να ανακοινώσει την ανέγερση ενός νέου νηπιαγωγείου σε ένα οικόπεδο που πληρώθηκε ακριβώς για αυτό το σκοπό από τα λεφτά του λαού και έχουν περάσει τόσα χρόνια? Μήπως δεν είναι στριμωγμένα 100 και πλέον σε πολιοτάκια κάθε χρόνο σε ακατάλληλους χώρους? Είναι. Μήπως είναι οι χώροι στο 62ο Δημοτικό κατάλληλοι και επαρκείς για τη δίχρονη προσχολική αγωγή? Όχι, δεν είναι. Μήπως δεν προβλέπεται η ανέγερση του νηπιαγωγείου από το ΦΕΚ? Προβλέπεται. Άρα ο μόνος λόγος είναι η πολιτική που βλέπει τις ανάγκες των παιδιών μας ως αδικαιολόγητο κόστος. Εμείς το βλέπουμε αλλιώς. Εμείς για τα παιδιά μας θέλουμε το καλύτερο και όχι το φθηνότερο με ό,τι περισσεύει από το τάισμα των επιχειρηματιών του τουρισμού και των εργολάβων. Αυτό το καλύτερο το έχουμε πληρώσει ήδη 2-3 φορές από τα τέλη, τους φόρους και τα χαράτσια. Τι είναι αυτό που εμποδίζει μια Δημοτική Αρχή και μια κυβέρνηση από το να σχεδιάσει και να ανακοινώσει την αναστήλωση των διατηρητέων ιστορικών κτηρίων του Βότρης, που αυτή τη στιγμή διαλύονται, και να στεγάσει εκεί ένα κέντρο πολιτισμού και εικαστικών τεχνών για τα παιδιά, για μικρούς και μεγάλους των Επολίων και της ευρύτερης περιοχής. Για να έχουν δωρεάν πρόσβαση οι κάτοικοι και οι οικογένειες σε εργαστήρια, σε εκμάθηση, να στηρίζεται η καλλιέργεια του πνεύματος, να υπάρχει ερασιτεχνική δημιουργία. Τι σας εμποδίζει? Μήπως έχουμε πολλά τέτοια εκεί κοντά? Όχι. Μήπως έχει φτάσει στο απόγειο της δυνατότητας και της κάλυψης των αναγκών ο Πανδά? Ούτε καν. Εδώ εμείς ένας απλός σύλλογος και χωρίς καμία στήριξη οι εκδηλώσεις που πραγματοποιούμε στη γειτονιά είναι περισσότερες από ότι ο Δήμος. Μιλάμε για τέτοια ένδια, ενώ οι ανάγκες του κόσμου είναι τεράστια. Μήπως το εχθρικό και αδιάφορο στις ανάγκες του κόσμου κράτος περιμένει να γκρεμιστούν? Προφανώς. Τι είναι αυτό που εμποδίζει μια Δημοτική Αρχή και μια κυβέρνηση από το να αναπλάσει ένα οικοδομικό τετράγωνο και τα γειτονικά οικόπεδα, να διανοίξει την οδό Γράμμου, να φτιάξει πεζοδρόμια της προκοπής, που ούτε έξω από το παιδικό σταθμό στη Σιώκου δεν χωράνε να περάσουν τα βρεφικά καρότσια, να ρίξει τις μάντρες και τις περιφράξεις, να φτιάξει φωτισμό σε έναν ενιαίο ελεύθερο χώρο. Κύριε Βερά, θα μιλήσει και η... Μάλιστα. Μήπως δεν προβλέπονται όλα αυτά από το σχέδιο πόλεως? Προβλέπονται. Μήπως άλλωστε για αναπλάσεις διατίθονται εκατοντάδες εκατομμύρια ευρώ. Εκεί βρίσκεται τα χρήματα. Εκεί όμως δεν είναι κάτοικοι των Επολίων. Εκεί είναι επιχειρηματικά συμφέροντα και χάρισμα για 100 χρόνια στο πετό και σε μια ανώνυμη εταιρεία ένα γήπεδο. Εμείς λοιπόν έχουμε λοιπόν σήμερα το θέμα στο Δημοτικό Συμβούλιο είναι το εξής. Μια γειτονιά που διεκδικεί τα αυτονόητα, ένα κράτος και μια τοπική διοίκηση που αρνείται να τα κάνει και τα θεωρεί περιττά,
και μια δημοτική αρχή που καλείται να πάρει θέση και να αποδεχθεί τα αιτήματα των κατοίκων. Εμείς θα συνεχίσουμε τον αγώνα μας. Είμαστε και συγκεκριμένοι και για τον αγώνα μας εμείς είμαστε περήφανοι. Οι διοικήσεις δεν θα έπρεπε να είναι περήφανες για τη χαβούζα και τη βρωμιά που υπάρχει στο Βότρης και για τα άλλη τα προβλήματα. Θέσαμε τα ζητήματα, καταθέσαμε τις υπογραφές μας και περιμένουμε συγκεκριμένες λύσεις και προτάσεις από τη Δημοτική Αρχή. Μια ολόκληρη γειτονιά αδειμονεί και ελπίζει. Μια ολόκληρη γειτονιά αγωνίζεται και διεκδικεί. Σας παραδίδουμε και θέλουμε να αποτυπωθεί στα πρακτικά τα ψηφίσματα και τις ανακοινώσεις πολλών φορέων και συλλόγων της περιοχής, γιατί δεν είναι μόνο η αναγέννηση. Και γιατί σε αυτό το ζήτημα δεν μιλάτε με κάποιους, με λίγους. Σε αυτό το ζήτημα μιλάτε με μια ολόκληρη γειτονιά, η οποία θα εξασφαλίσει ότι κανένας αρνητικός σχεδιασμός δεν πρόκειται να γίνει δεκτός και θα τον σπαραλιάσει με τον αγώνα της. Έχουμε ένα σύνθημα αυτές τις μέρες και παρόλο το ότι βάλατε τη συζήτηση 29 Ιουλίου, αυτό το σύνθημα το άκουσε η γειτονιά και συνηγόρησε και φαίνεται και με την κινητοποίησή μας σήμερα για το Βότρης δεν θα κάνουμε ούτε ένα βήμα πίσω. Σας ευχαριστούμε. Εμείς ευχαριστούμε. Εδώ και η πρόεδρος του Συλλόγου Γονέων και της Ένωσης Γονέων. Ελάτε, το όνομά σας να μας πείτε μόνο στο μικρόφωνο. Μίλησε αρκετά ο συνδημότης μας, οπότε... Καλησπέρα, Μαργαρίτη Κατερίνα, πρόεδρος της Ένωσης Γονέων της 4ης Δημοτικής Κοινότητας. Πείτε το ξανά για τα πρακτικά, το λέω. Μαργαρίτη Κατερίνα, πρόεδρος της Ένωσης Γονέων της 4ης Δημοτικής Κοινότητας Αθήνας. Και θέλω να πω σε όλους τους δημοτικούς συμβούλους ότι δεν είναι πρώτη φορά που η Ένωση και από αυτό το βήμα ξαναθέτει ως επιτακτικό και πάγιο αίτημα το ζήτημα της σχολικής στέγης που αντιμετωπίζουν όλες οι κοινότητες του Δήμου της Αθήνας και έχουμε ζητήσει ενώσεις από τη νέα Δημοτική Αρχή που ακόμα δεν μας έχει κάνει δεκτούς, για να μην ξεχνιόμαστε. Και εννοείται πως στηρίζουμε και είμαστε κομμάτι του αγώνα των κατοίκων των Σεπολίων για την περιοχή του Βότρης και το οικόπεδο που είναι χαρακτηρισμένο για την σχολική στέγη και την ανέγερση νέων νηπιαγωγείων εκεί, διαχρονικά τα τελευταία χρόνια και το παρακολουθούμε στενά, γιατί υπάρχει μεγάλη και επιτακτική ανάγκη, ειδικά μετά την εφαρμογή της δίχρονης προσχολικής αγωγής, το ζήτημα της στέγασης όχι μόνο των νηπίων, αλλά κυρίως αυτών και των προνηπίων, όπου συνήθως κάνουν μάθημα και στεγάζονται κάτω από άθλια κτίρια, κακοσυντηρημένα, με πολλές κακοτεχνίες εξ αρχής και μάλιστα θέτουν και τη σωματική τους ακεραιότητα σε καθημερινό κίνδυνο. Και αναρωτιόμαστε για ποιο λόγο δεν προχωράνε οι ανεγέρσεις νέων σχολικών κτηρίων, ενώ προχωράνε οι ανεγέρσεις νέων αθλητικών γηπέδων. Γιατί χαρίζονται εκατοντάδες χρόνια δωρεάν κάποια τέτοιου τύπου γήπεδα, ενώ οι πραγματικές ανάγκες των παιδιών μας δεν μπορούν να στεγαστούν και δεν βρίσκουν μέρος και χώρο. Δεν θα επιτρέψουμε. Επίσης, ένα επιχείρημα των προηγούμενων δημοτικών αρχών ήταν ότι δεν υπάρχει και χώρος, δεν υπάρχει οικόπεδο για να χτιστούν και να βολευτούν, ας πούμε, τόσοι μαθητές σε νέα σχολεία. Εδώ που υπάρχει όμως και είναι και χαρακτηρισμένο, δεν μπορούμε να το παραβλέψουμε και δεν θα φύγουμε από εδώ και δεν θα σταματήσουμε εάν σήμερα δεν πάρθει απόφαση υπέρ των αιτημάτων των παιδιών μας, όπου η αναγέννηση και οι φορείς σας φέρνουν και έτοιμο σχέδιο, σε αντιπαράθεση με την προηγούμενη συζήτηση που ζητάγατε πρόταση συγκεκριμένη. Εδώ υπάρχει συγκεκριμένη και δεν θα κάνουμε βήμα πίσω από τη συγκεκριμένη πρόταση που είναι των κατοίκων, διαμορφωμένη σύμφωνα με τις ανάγκες μας και απαντάει στις σύγχρονες ανάγκες της παιδαγωγικής για τα παιδιά και για το σχολείο του 2024. Αναμένουμε λοιπόν τις αποφάσεις σας σήμερα. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ. Ο κύριος Καβαθάς. Ο κύριος Καβαθάς, ως αρμόδιος για την δημοτική περιουσία, χειρίστηκε τη σύμβαση με την ΚΤΙΠ. Πριν αρχίσω την τοποθέτησή μου σχετικά, θα ήθελα να κάνω μια παρέμβαση σχετικά με τη συνέχεια της διοίκησης, την οποία επικαλείται μονίμως ο κ. Παπαδάκης. Είτε μας αρέσει, είτε δεν μας αρέσει, η διοίκηση έχει συνέχεια. Και το συγκεκριμένο θέμα που συζητάμε είναι ένα θέμα τέτοιο που αναγκαστικά ο Δήμος, η νυν διοίκηση θα πρέπει να ασχοληθεί, γιατί έχει ξεκινήσει ένα χρόνο πριν. Δεν το τονίσατε. Κυρίες και κύριοι,
άκουσα με προσοχή αυτά που μας αναφέρατε και επίσης διάβασα και την επιστολή την οποία είχατε στείλει στις 26 Πρώτου 24. Την ελόγω επιστολή την έχετε απευθύνει προς πολλούς συναδέλφους, όχι εκτός από τον αρμόδιο αντιδήμαρχο και τον εντεταλμένο, που αφορά τη δημοτική περιουσία. Δεν πειράζει όμως. Αν είχατε απευθύνει την επιστολή αυτή στους αρμόδιους φορείς, θα είχατε πάρει και τις απαντήσεις, αλλά κυρίως δεν θα είχατε λάβει λάθος μηνύματα. Στη συζήτηση που έγινε τον Ιανουάριο, από ό,τι έχω πληροφορηθεί, πήρατε κάποια λάθος μηνύματα. Να πάμε τώρα στο θέμα μας. Από τη συζήτηση που έγινε. Λοιπόν, είπα, πήρατε λάθος μηνύματα. Ένα, θα σας το πω. Το ακίνητο Βότρης, όπως περιγράφεται, ανήκει στην ιδιοκτησία της ΚΤΙΠ. Στις 25 Πέμπτου του 2023 υπογράφηκε μια σύμβαση παραχώρησης προς το Δήμο Αθηναίων. Ο Δήμος Αθηναίων, βάσει της σύμβασης αυτής, έχει το δικαίωμα χρήσης με σκοπό την ανάπλαση και φύλαξη του χώρου, την αναβάθμισή του για τη βελτίωση της ποιότητας των κατοίκων και την ανάδειξη του βιομηχανικού συγκροτήματος. Η διάρκεια της είναι για 5 έτη. Θα αναφερθώ και λίγο στο ιστορικό του όλου θέματος, για να πληροφορηθούμε όσοι δεν έχουν γνώση γι' αυτό. Το Υπουργείο Πολιτισμού το 2004 χαρακτήρισε ως μνημεία τα κελύφη των κτηρίων και την καμινάδα του συγκροτήματος Βότρης. Επίσης, το 2012, με το ΦΕΚ 400, ο χώρος αυτός έχει χαρακτηριστεί ως σχολικός. Αναφέρω τους χαρακτηρισμούς αυτούς όπως περιγράφονται στη σύμβαση ακριβώς. Για την πλήρη ενημέρωσή σας, σε όσους δεν το ξέρετε, θα το υποβάλω και στη γραμματεία τη σύμβαση, αναφέρει: ενώ ο χώρος έχει χαρακτηριστεί ως σχολικός, δεν έχει ανεγερθεί διδακτήριο στην ελόγω έκταση λόγω, αναφέρει κάποιους λόγους και μεταξύ τον κυριότερο είναι η αύξηση της δαπάνης για την ανέγερση διδακτηρίου. Σας αναφέρω ακριβώς, αν δεν γνωρίζετε, τι ακριβώς περιγράφει η σύμβαση που έχει ο Δήμος Αθηναίων. Δηλαδή, από όσα αναφέραμε, θα πρέπει να ξέρουμε ότι για να συμβεί οτιδήποτε στην περιοχή αυτή, οτιδήποτε άλλο στην περιοχή αυτή, απαιτούνται μία σειρά αναθεωρήσεων και τροποποιήσεων και μία σειρά αποφάσεων από διάφορους φορείς. Και τώρα στο θέμα και στο αίτημα του συλλόγου σας. Ο Δήμος αυτό που έχει να κάνει σε αυτή τη φάση είναι να διατηρήσει, όπως έχει τη συμβατική υποχρέωση, το χώρο καθαρό, και θα ήθελα και τη βοήθειά σας γι' αυτό, τον έχω επισκεφτεί το χώρο και το ξέρω, να δημιουργήσει χώρους πρασίνου, να τοποθετηθεί δίκτυο φωτισμού και οτιδήποτε άλλο μπορεί να διευκολύνει. Και δεύτερο, να μεταφέρει τα αιτήματά σας στους αρμόδιους φορείς, ώστε όλοι μαζί, ο Δήμος, το Υπουργείο Πολιτισμού και η ΚΤΙΠ, να φροντίσουμε για το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα. Και θα τονίσω κάτι. Στην περίπτωση 4 του υπομνήματός σας, σας λέω ότι δεν υπάρχει κάτι σύμφωνα με τα δεδομένα που έχουμε σήμερα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και επιπλέον θα συμπληρώσω ότι είμαι μαζί σας σε αυτά ό,τι αιτηθήκατε. Ευχαριστώ. Μισό λεπτό. Κύριε Δήμαρχε, μισό λεπτό παρακαλώ. Κύριε Δήμαρχε, μισό λεπτό παρακαλώ. Θέλει κάποιος συνάδελφος να μιλήσει? Κύριος Μπακογιάννης. Κύριε Πρόεδρε, να ξεκινήσουμε από το αίτημα των κατοίκων.
το οποίο είναι ένα διαχρονικό αίτημα, απόλυτο σωστό, απόλυτο δίκαιο. Και έχουν κάθε λόγο να έρχονται και να το θέτουν. Εμείς κάναμε ένα πάρα πολύ μεγάλο βήμα στην περιοχή με το Κοροπούλι. Γκρεμίσαμε ένα εργοστάσιο, δημιουργήσαμε ένα πάρκο. Παρεμπιπτόντως, παρένθεση, σήμερα είναι σε κακή κατάσταση, δεν λειτουργεί το συντριβάνι, το πράσινο είναι αφρόντιστο. Το λέω μήπως και κάποιος με ακούσει να κάνει κάτι γι' αυτό. Αλλά τέλος πάντων, κάναμε ένα μεγάλο βήμα. Τώρα πρέπει ο Δήμος να κάνει το επόμενο βήμα. Έχετε μια βάση που εμείς δεν είχαμε. Γιατί για πάρα πολλά χρόνια ο Δήμος διεκδικούσε να βρει μια λύση με την ΚΤΙΠ. Εμείς τη βρήκαμε αυτή τη λύση. Άρα έχετε κάπου να πατήσετε. Μπορείτε παρακαλώ να μας πείτε ποιο είναι το σχέδιό σας. Έχει, όπως είπατε και εσείς ο ίδιος, κύριε Δήμαρχε, τεθεί το θέμα από τον Ιανουάριο. Άρα δεν το ακούτε πρώτη φορά σήμερα. Σας παρακαλώ συγκεκριμένα, μπορείτε να μας πείτε ποια είναι τα επόμενα σας βήματα. Γιατί πρέπει να πω ότι η απουσία του Δημάρχου από τη συζήτηση και άδεια έδρα δεν μου δικαινά μεγάλη αισιοδοξία. Άρα, αν μπορείτε, να είστε όσο γίνεται πιο ξεκάθαρος. Νομίζω ότι... Κύριε Καβαθά, έχετε δικαίωμα δευτερολογίας, οπότε θα... Εντάξει. Ο κύριος Ζαχαριάδης. Δεν βλέπω να δει. Ο κύριος... Εδώ είμαι. Ναι, ελάτε κύριε Ζαχαριάδη. Κοιτάξτε, νομίζω ότι είναι ένα σημαντικό αίτημα και μια σημαντική διεκδίκηση σε μια πάρα πολύ δύσκολη περιοχή της πόλης. Εμείς διαχρονικά έχουμε ταχθεί υπέρ του αιτήματος για ελεύθερους χώρους, για αδόμητους χώρους, για χώρους οι οποίοι έχουν σχέση με τον πολιτισμό και τη μόρφωση και νομίζουμε ότι είναι η ώρα να κάνουμε σε απάντηση του αιτήματος των πολιτών, που το θεωρώ σωστό και δίκαιο, όλοι μαζί πολλά βήματα μπροστά. Σας ευχαριστώ. Ο κύριος Γιώτης. Με συγχωρείτε, ο κύριος Βουρδουμπάς. Με συγχωρείτε. Λοιπόν, τώρα δεν ξέρω αν ο κύριος Μπακογιάννης είχε και ένα τόνο ειρωνίας τώρα αυτό το έχετε δίκιο. Λες και δεν δικούσε τόσα χρόνια το Δήμο. Είναι σαν αυτό που λέει διαφήμιση δεν θέλω δίκιο, θέλω άμυνα. Δεν θέλουν δίκιο οι άνθρωποι, να τους το πείτε. Κάποια στιγμή πρέπει να ικανοποιηθεί, γιατί μιλάμε για ένα θέμα 30 χρόνια με απανωτές κινητοποιήσεις. Εμείς, θα το πούμε ως λαϊκή συσπήρωση, έχουμε σταθεί δίπλα σε αυτές τις κινητοποιήσεις όλα αυτά τα χρόνια και έχουμε προσπαθήσει και όλο το προηγούμενο διάστημα και στην προηγούμενη δημαρχιακή θητεία να το αναδεικνύουμε και στο επίπεδο του Δημοτικού Συμβουλίου. Μου έκανε εντύπωση η έκφραση του κύριου Αντιδημάρχου και θα ήθελα να το διευκρινίσει στη δευτερολογία του. Το πήρατε λάθος μηνύματα. Το λέω με διπλή έννοια, μου κάνει εντύπωση. Το ένα είναι από ποιον πήρα λάθος μηνύματα το Γενάρη και ποια ήταν αυτά τα λάθος μηνύματα. Και ένα δεύτερο, ποια είναι τα σωστά μηνύματα που με την πρωτολογία του έδωσε σήμερα. Ποια είναι αυτά τα σωστά μηνύματα. Γιατί εμείς δεν είχαμε ψηφίσει τη σύμβαση της διοίκησης Μπακογιάννη με την ΚΤΙΠ, ακριβώς γιατί βλέπαμε τι ακριβώς πάει να κάνει. Ποιο ήταν το πρόβλημα της σύμβασης? Πρώτον, ότι δεν έλυνε το ζήτημα με τα σχολεία, το οποίο ούτε εσείς αναφέρεστε, ενώ αυτό είναι το κρίσιμο για το Βότρης. Χωρίς σχολεία δεν υπάρχει σοβαρή ανάπλαση στο Βότρης. Για να είμαστε καθαροί, δεν υπάρχει. Ό,τι άλλο και να λέτε είναι σαν αυτό που λένε στα Καλυστία, είμαστε με την παγκόσμια ειρήνη. Είναι ευχές. Και επειδή δεν έχουμε έρθει εδώ για να δώσουμε ευχές, και οι κάτοικοι έχουν έρθει εδώ πέρα για να ζητήσουν συγκεκριμένα αποφάσεις και χρονοδιάγραμμα για την υλοποίηση των αποφάσεων. Πρέπει να γίνουμε συγκεκριμένοι. Υπάρχει πάνω από ένας χρόνος που έχει υπογραφεί, ίσως είναι 1,5 χρόνος τώρα που έχει υπογραφεί. Κάπου εκεί. Τη σύμβαση του Δήμου, που έχει συνέχεια που λέτε με η διοίκηση, άρα είναι πάνω από χρόνος. Καλά το μετράω. Από τότε είναι χαρακτηριστικό ότι έχει χαθεί δηλαδή το 1,5 πέμπτο της σύμβασης με την ΚΤΙΠ. Από τότε δεν έχει γίνει σχεδόν τίποτα. Σχεδόν τίποτα. Και ερχόμαστε σήμερα να πούμε ποιο ήταν η απάντηση που έδωσε δηλαδή η Δημοτική Αρχή διαμέσου του Αντιδημάρχου, ότι σας καλούμε να μας βοηθήσετε να το καθαρίσουμε. Με συγχωρείτε, αλλά 7 μήνες διοίκηση σε ένα από τα εμβληματικά σημεία χώρους ελεύθερους σε επιβαρημένη περιοχή που είναι θέμα συζήτησης
στην πόλη δεκαετίες δεν επαρκεί. Δηλαδή, αυτό που θα περιμέναμε σήμερα και αυτό που ελπίζουμε να το ακούσουμε τουλάχιστον στο κλείσιμο στη δευτερολογία σας, είναι συγκεκριμένο σχέδιο. Τι θα γίνει πότε. Και ξαναλέω, είναι συγκεκριμένα πράγματα αυτά που ζητάνε. Δεν είναι γενικούρες. Ένα, θα διανοιγεί ο δρόμος, η γράμμου. Απλά πράγματα. Θα γίνει ήπια κυκλοφορία. Αυτό είναι υπόθεση του Δήμου. Δεν θέλει ούτε κτή, δεν θέλει κανένα. Ένα. Απλά πράγματα. Δύο, θα γίνει μια συζήτηση για το πώς θα αναδειχθεί ο βιομηχανικός χώρος. Τρία, θα δούμε με ποιο τρόπο θα δρομολογήσουμε άμεσα το να χτιστούν τα νηπιαγωγεία. Αυτά είναι πολύ συγκεκριμένα πράγματα. Δεν μπορούμε να λέμε γενικούρες. Ευχαριστώ. Ο κύριος Γιώτης, ναι. Ελάτε. Κύριε Γιώτη, θέλετε? Ναι, εντάχει. Άκουσα με προσοχή τους κατοίκους. Από εκεί και πέρα, εμείς σαν παράταξη είμαστε δίπλα τους. Έθεσαν συγκεκριμένα θέματα, συγκεκριμένες προτάσεις, οι οποίες άπτονται αποφάσεων του Δήμου. Είμαστε δίπλα τους, γιατί αυτοί ζουν την καθημερινότητα, αυτοί βιώνουν το τεράστιο αυτό πρόβλημα. Είμαστε δίπλα τους και περιμένουμε πραγματικά να δούμε τα αντανακλαστικά του Δήμου. Κύριος Παπαδάκης. Ναι, θα ήθελα από το εξής, ξεκινώντας από το γεγονός ότι τα αιτήματα των κατοίκων που υπογράφουν και του συλλόγου είναι και δικά μας αιτήματα, θεωρώ εξαιρετικά ανεπαρκείς τις απαντήσεις που δόθηκαν και μάλιστα από τον έναν μόνο εκ των περισσότερων συναρμοδίων αντιδημάρχων, διότι δεν είναι μόνο ζήτημα διαχείρισης δημόσιας περιουσίας, είναι και ζήτημα σχεδιασμού, είναι ζήτημα διανοίξεων δρόμων και όλα αυτά τα οποία θέτουν. Πρώτα απ' όλα, να ξεκινήσω από το γεγονός ότι για άλλες περιπτώσεις χώρων πρασίνου κάνουμε αμάν και πώς να γίνουν απαλωτριώσεις, να βρούμε χρήματα, να αποζημιώσουμε τους ιδιοκτήτες, να δημιουργήσουμε χώρους πρασίνου ή κοινόχρηστους χώρους. Εδώ υπάρχει μια έκταση η οποία, κατά τα όσα είπε ο κύριος Καβαθάς, έχει παραχωρηθεί η κυριότητα στο Δήμο πριν από 1 χρόνο. Άρα δεν υπάρχει ζήτημα νομικό. Ορίστε. Λοιπόν, και αυτό αφορά, αν κατάλαβα καλά, το πρώην εργοστάσιο Βότρης που λένε εδώ πέρα οι κάτοικοι είναι 13,5 στρέμματα. Οι κάτοικοι μιλάνε και για άλλες αδόμητες δημόσιες εκτάσεις 5,5 στρέμματα. Αυτές ανήκουν στο Δήμο, κύριε Καβαθά, ή ανήκουν αλλού. Δεύτερον, συζητάνε για τη διάνοιξη της οδού Γράμμου, συζητάνε για την κατασκευή πεζοδρομίου στην οδό Αυλώνος, συζητάνε για λύσεις στο ένα το ΕΠΑΛ που μαθαίνω και εγώ δεν το ήξερα ότι υπάρχει ΕΠΑΛ που επί 25 χρόνια λειτουργεί σε κοντέινερ. Λοιπόν, αυτά, ορίστε, έτσι λέει. Λοιπόν, έτσι γράφει εδώ πέρα, να απομακρυνθούν τα κοντέινερ που έχουν συμπληρώσει 25 χρόνια εκεί και σαπίζουν. Αυτό λέει εκεί. Λοιπόν, άρα υπάρχει ένα ζήτημα το εξής, αυτό το οποίο ρωτάνε οι κάτοικοι και αναρωτιόμαστε και ρωτάμε και εμείς, είναι το εξής. Τι σχεδιάζει ο Δήμος να κάνει και τι έχει προγραμματίσει για την υλοποίηση του σχεδιασμού του. Αυτό είναι το θέμα. Καταλαβαίνω ότι έχει μια υποχρέωση να σεβαστεί αυτά που κρίθηκαν διατηρητέα για τις οροφές της Βότρης, τι άλλο είπατε εκεί κτλ. Αλλά από εκεί και μετά τα πράγματα συγκεκριμένα θα χτιστούν σχολεία, θα διανοιχτούν δρόμοι, θα αξιοποιηθούν τα άλλα οικόπεδα, θα διαμορφωθεί ο συνολικός χώρος που ζητάνε μέχρι τον οδό Αυλώνος. Ας έχουμε κάποιες απαντήσεις για αυτά. Και επίσης, κύριε Καβαθά, όταν λέω συχνά για τη διοικητική συνέχεια, δεν αμφισβητώ την ειλικρίνειά σας. Απλώς είναι ένας πολύ ωραίος τρόπος να συγκαλύπτετε την πολιτική συνέχεια που σήμερα έχει αναδειχθεί από όλα τα θέματα που συζητήσαμε και γι' αυτό το απολαμβάνω. Κυρία Παπαδοπούλου. Λοιπόν, να κάνω πρώτα μια ερώτηση. Εμάς μας εστάλει η σύμβαση παραχώρησης στον Δήμο? Όχι. Κοιτάξτε να δείτε. Είναι πολύ σοβαρό το θέμα και πρέπει να ενημερωνόμαστε για όλα τα θέματα. Έχετε αναφερθεί κι εσείς στην εισήγησή σας για τη σύμβαση παραχώρησης και εμείς δεν ξέρουμε τι λέει σύμβαση παραχώρησης. Δεν γίνεται. Πώς θα πάρουμε θέση για κάποια πράγματα? Παρακαλώ, με τα εισηγητικά να έρχονται όλα τα έγγραφα και δεν ήταν και τίποτα τρομερό να έρθει και η σύμβαση παραχώρησης. Δεύτερο, από αυτά που άκουσα τώρα, από αυτά που ενημερώσατε εσείς. Να κάνω άλλη μια ερώτηση. Υπάρχει κάποια μελέτη του Δήμου, δεν λέω ότι την έχετε κάνει η τωρινή Δημοτική Αρχή, η προηγούμενη, υπάρχει κάποια μελέτη για το χώρο? Έχουμε κάνει ως Δήμος κάποια μελέτη? Όχι, δεν υπάρχει κάτι. Ωραία. Άρα ο Δήμος λοιπόν υπάρχει, μόνο οι κάτοικοι.
την οποία την έχετε καταθέσει, την οποία επίσης δεν έχουμε στα εισηγητικά. Καλό θα ήταν, εκτός από την επιστολή με τις 1000 υπογραφές, να είχαμε και τη μελέτη των κατοίκων. Πάμε τώρα σε αυτά που έχετε γράψει, τουλάχιστον αυτά που έχω μπροστά μου. Εδώ υπάρχει ένα αίτημα να απομακρυνθούν τα κοντέινερ. Τα κοντέινερ στεγάζουν τώρα σχολείο? Όχι. Είναι πολύ δύσκολο αυτά τα κοντέινερ να τα πάρουμε από εκεί. Δηλαδή, κάποιες παρεμβάσεις αρχικές, πριν πάμε στο πλάνο να φτιάξουμε όλο το χώρο και όλα τα κτίρια, νομίζω θα μπορούσαν να έχουν γίνει. Νομίζω ότι αυτό είναι το άμεσο. Να καθαρίσει ο χώρος. Έχουν έρθει κάτοικοι εδώ πέρα και δεν είναι η πρώτη φορά και ζητάνε τα αυτονόητα. Είναι ντροπή. Και το λέω ως κάτοικος, γιατί έχω βρεθεί στην ίδια θέση, να συζητάμε για τα αυτονόητα. Δεν μπορεί να έρχονται και να ζητάνε να καθαριστεί ο χώρος και να φύγουν τα κοντέινερ. Έπρεπε να το έχουμε κάνει από μόνοι μας. Όταν το πήρε το κτίριο Δήμος και όταν ήρθαν οι κάτοικοι και συζητήσανε με τους αρμόδιους, δεν συζήτησα μαζί σας από ό,τι κατάλαβα, κύριε Καβαθά. Ωραία. Δεν μπορούσε αυτό το πράγμα να έχει δρομολογηθεί. Λοιπόν, το θεωρώ το πρώτο, το θέμα της καθαριότητας και πιστεύω ότι η κυρία Μπέη θα συνδράμει με τις δυνάμεις της. Και να κάνουν το καλύτερο, γιατί το έχουν βάλει και πιο μετά στις υπογραφές. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Δυστυχώς όλοι αυτοί οι χώροι καταλήγουν χωματερές. Και είναι και επικίνδυνο για τη δημόσια υγεία, είναι και υποβάθμιση του αστικού περιβάλλοντος. Δεν νομίζω ότι κανένας θέλει να ζει μέσα σε τέτοιες καταστάσεις. Αυτό νομίζω ότι μπορούμε σε πρώτη φάση να το ρυθμίσουμε. Ίσως είναι και το πιο εύκολο από το να χτίσουμε τα σχολεία. Πιστεύω ότι εκεί θα πρέπει να είναι η πρώτη παρέμβαση και να μην περιμένουμε ούτε πάλι να γίνουν συζητήσεις, ούτε να γίνουν, μελέτες ή οτιδήποτε. Σε δεύτερο επίπεδο, σίγουρα θα έπρεπε να γίνει μια μελέτη. Δεν έχουμε τη σύμβαση παραχώρησης, μιλάει για 5 χρόνια. Εύλογα οι άνθρωποι ρωτάνε τι θα γίνει μετά και τι προβλέπεται μετά. Ούτε για τα 5 χρόνια δεν προβλέπεται, όπως φαίνεται. Για το μετά. Πιστεύω και είναι και 1100 υπογραφές και με ευκαιρία και με αφορμή και αυτής της συζήτησης έρχονται, τα λαμβάνουμε όλοι, πάρα πολλές επιστολές κατοίκων με πάρα πολλές υπογραφές. Δεν μπορούμε να αγνοούμε αυτούς τους ανθρώπους. Καλό θα είναι τα θέματα να τα φέρνουμε το συντομότερο δυνατόν. Λοιπόν, εγώ αυτό που προτείνω είναι πρώτον να μας στείλετε τη σύμβαση παραχώρησης, να ενημερωθούμε όλοι για το τι περιλαμβάνει, για να ξέρουμε, να έχουμε μια βάση για να μπορούμε να προτείνουμε κι εμείς. Δεύτερον, ο Δήμος να κάνει μια μελέτη για το κτίριο, μια διαβούλευση πρόταση περιλαμβάνοντας και τις προτάσεις των κατοίκων και μια μελέτη δική του, να δει με τα κτίρια τι μπορεί να κάνει. Μπορούν να γίνουν σχολεία, γίνονται, ποιο είναι το κόστος, να έχουμε δηλαδή συγκεκριμένες προτάσεις, να ενημερωθούν και οι κάτοικοι. Αυτά καταλαβαίνετε, δεν γίνονται από τη μία μέρα στην άλλη. Καταλαβαίνω ότι είναι πάρα πολλά χρόνια, αλλά είναι πάρα πολλά μεγάλα έργα. Και να μπει ως προτεραιότητα το θέμα του καθαρισμού του χώρου, το οποίο νομίζω ότι είναι και το πιο απλό. Και να απομακρυνθούν αυτά τα κοντέινερ και ό,τι άλλες προτάσεις σε πράγματα που είναι πιο εύκολο να γίνουν, θα μπορούσατε να τις καταθέσετε και να προχωρήσουμε. Δεν μπορεί να μένει ένας τέτοιος χώρος μέσα στο Δήμο της Αθήνας, μέσα σε μια περιοχή που πραγματικά έχει προβλήματα και να είναι αναξιοποιητός. Και η απάντηση δική μας είναι ότι θα τους παραπέμψουμε στην Α υπηρεσία και στη Β υπηρεσία. Νομίζω ότι όλοι μαζί μπορούμε να κάνουμε κάτι καλύτερο. Ευχαριστώ. Λοιπόν, η κυρία Βαγγελίδου και ο κύριος Γεωργιάδης, ελάτε. Ναι, κύριε Πρόεδρε, ευχαριστώ που δώσατε το λόγο. Θέλω να μιλήσω γνωρίζοντας πολύ καλά το χώρο, με βάση μια προηγούμενη ιδιότητά μου σαν γραμματέας της Τοπικής Ένωσης Λειτουργών Μέσης Εκπαίδευσης, δηλαδή των καθηγητών δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης, έχοντας πολύ καλή γνώση του τι συμβαίνει εκεί. Ο χώρος είναι 14 στρέμματα ο συνολικός χώρος. Εκεί πράγματι λειτουργούσε μέσα σε κοντέινερ το ένα το ΕΠΑΛ. Σταμάτησε η λειτουργία του πριν από 5 χρόνια περίπου. Δεν είναι 5 χρόνια περίπου σταμάτησε η λειτουργία του και μεταφέρθηκε, έγινε μετεγκατάσταση του ένα του ΕΠΑΛ στο χώρο του τρίτου ΕΠΑΛ στην περιοχή της Ακαδημίας Πλάτωνος. Το πρόβλημα λοιπόν ποιο είναι το πρώτο και ουσιαστικό, γιατί είναι πάρα πολύ σοβαρό το θέμα αναφορικά με το πώς θα εξετάσουμε αυτό το χώρο. Είναι τεράστιο το θέμα.
Με τη μεταφορά του στη συγκεκριμένη στην Ακαδημία Πλάτωνος υπάρχει σοβαρό πρόβλημα ύπαρξης επαγγελματικού λυκείου στην ευρύτερη περιοχή. Είναι μια τεράστια τρύπα που δεν έχει επαγγελματικό λύκειο. Το αποτέλεσμα είναι να υποφέρει το τρίτο και το ένατο ΕΠΑΛ, γιατί είναι στην άκρη της πόλης στην Ακαδημία Πλάτωνος, και παράλληλα που αρκετοί μαθητές να πηγαίνουν είτε στο πρώτο ΕΠΑΛ στην πλατεία Καραϊσκάκη, είτε στα επαγγελματικά λύκεια του Εγάλεου. Στο χώρο μέσα υπάρχει με βάση το σχεδιασμό να γίνει επαγγελματικό λύκειο. Το τονίζω αυτό. Ο σχεδιασμός για το χώρο μιλάει για επαγγελματικό λύκειο. Εμείς κατ' επανάληψη είχαμε κάνει παρεμβάσεις προς την ΚΤΙΠ. Το καλό είναι σε αυτή την ιστορία ότι ο χώρος ανήκει στην ΚΤΙΠ. Αυτό είναι το καλό και έχει μια δυσκολία, να το πω, στο να χαθεί ο χώρος. Όμως η ΚΤΙΠ και το Υπουργείο σε αυτό το θέμα κοφεύουν. Εδώ θα ήθελα να πω ότι του Δήμου η ευθύνη πραγματικά για το χώρο είναι, χωρίς να θέλω να το μην παρεξηγηθώ, είναι κατά κάποιο τρόπο δευτερεύουσα. Το κυρίαρχο πρόβλημα βρίσκεται στην ΚΤΙΠ, η οποία πρέπει και τα κοντέινερ να απομακρύνει και να υλοποιήσει τον προγραμματισμό, ο οποίος υπάρχει χαρακτηρισμένα σχεδόν 20 χρόνια για να γίνει εκεί το ένατο ΕΠΑΛ. Ορίστε. Σαφώς είναι άλλη περιουσία. Εν πάση περιπτώσει, δεν είναι εκεί το πρόβλημα, πιστεύω. Θέλω να τονίσω, εμείς είχαμε κάνει προσπάθεια τότε, όταν δήμαρχος ήταν ο κ. Μπακογιάννης, να συνεννοηθούμε, να βρεθούμε με το Δήμο τότε, για να μας βοηθήσει στον αγώνα που κάναμε για το τι θα γίνει με το συγκεκριμένο χώρο, ο οποίος έχει δυνατότητες και σχολείο να φιλοξενήσει και πράσινο να δημιουργηθεί. Δηλαδή θέλω να τονίσω ότι θα πρέπει, κύριε Πρόεδρε, να υπάρχει μια συνολικότερη και πιο ποιοτικότερη εξέταση του συγκεκριμένου χώρου. Η λογική του άντε να το κάνουμε όλον ένα πράσινο, αυτό δηλαδή το οποίο υπογράφηκε, δεν ήταν και η καλύτερη λύση αναφορικά με το σύνολο του χώρου. Εκεί θέλω να καταλήξω με βάση αυτά τα οποία εμείς γνωρίζουμε. Τις ευθύνες της ΚΤΙΠ, που εκεί βρίσκονται οι κεντρικές ευθύνες, και του Υπουργείου, που τόσα χρόνια έχει αφήσει αυτόν τον τόπο, την περιοχή, να ρημάζει, και έχουν απόλυτο δίκιο οι κάτοικοι. Έτσι, ναι, και κλείνω εδώ. Απλά θέλω να τονίσω ακριβώς αυτό, την αναγκαιότητα πληρέστερης εξέτασης για το συγκεκριμένο χώρο. Ευχαριστώ. Κύριε Καβαθά. Κυρία Ευαγγελίδου, ναι, πείτε, για που έχει. Θα πω δύο λόγια στην κατεύθυνση αυτή που είπε μόλις ο κύριος Γεωργιάδης, την αναγκαιότητα πληρέστερης εξέτασης. Κάνουν καλά οι κάτοικοι που θέτουν και το θέμα των τριγύρω οικοπαίδων, το θέμα του ότι υπάρχουν χρήσεις πολύ συνδεδεμένες με το αυτοκίνητο, υπάρχει ένα τεράστιο θέμα στάθμευσης, είναι μια περιοχή η οποία έχει προβλήματα αλλά παρέχει και ευκαιρίες. Αυτό να το ξεκαθαρίσουμε. Για να γίνει όμως το ξεκίνημα, έχουμε μια προγραμματική σύμβαση, η οποία όταν την είδα είπα μάλιστα είναι μια ρεαλιστική. Η κατεύθυνσή μου είναι γενικά να κινούμε σε κατεύθυνση realpolitik. Ωραία. Έχουμε λοιπόν μια συμφωνία που λέει ότι ο Δήμος σας κάνει για λίγα χρόνια τον αύλιο χώρο και σας αφήσουμε το κτίριο που είναι παλιό και είναι δύσκολο. Όμως στην πράξη, πηγαίνοντας εκεί, διαπιστώνει κανείς ότι αυτό δεν είναι αυτονόητο. Δεν μπορείς να δώσεις χρήματα, γιατί και οι δουλειές που χρειάζονται για να γίνει ο γύρω χώρος είναι ακριβές και κοστοβόρες και θέλουν ένα πολύ συγκεκριμένο σχέδιο. Αν δεν ξέρεις πού θα είναι η είσοδος του σχολείου, πώς θα γίνει το σχολείο, θα πάρει επέκταση σε σχέση με το διατηρηταίο. Είναι ένα δύσκολο ζήτημα να εφαρμοστεί έτσι. Πόσο μάλλον που υπάρχει και η περιβάλλουσα περιοχή, που δεν έχουν γίνει διανοίξεις, επειδή είναι στα όρια της Εθνικής Οδού, έχει ένα περίεργο καθεστώς εντός-εκτός σχεδίου κλπ. Άρα απαιτείται μια ολοκληρωμένη μελέτη, απαιτείται ένα ξεκαθάρισμα μεγαλύτερο σε σχέση με το σχολείο και ενδεχομένως να έχουμε τα εργαλεία. Υπάρχουν ιδέες και ο κύριος Χρυσόγελος έχει κάποιες και από τη δικιά μας τη σκοπιά ίσως, αλλά πρέπει να το δει κανείς σαν δυναμική δύσκολη, σαν ένα δύσκολο σύνθετο θέμα, ας το πούμε, που απαιτεί μεγαλύτερη θεώρηση και μεγαλύτερη διαβούλευση. Είναι χρήσιμη η συμβολή των κατοίκων, δεν είναι όμως μονόδρομος. Δηλαδή το να γίνει ένα νηπιαγωγείο, νομίζω είναι το αίτημα, που δίπλα έχει και ένα παιδικό σταθμό, είναι κάτι που πρέπει να το... Δεν είναι αυτονόητο εφόσον υπάρχει το αίτημα του τεχνικού λυκείου, άρα θέλει μια συνολικότερη θεώρηση και ενδεχομένως ένα σχεδιασμό
Μπορεί να ήταν και ενδιαφέρουσα ιδέα ένας αρχιτεκτονικός διαγωνισμός, αν μπορέσουμε ποτέ να τον κάνουμε, σε σχέση με το ότι υπάρχει αυτό το διατηρητέο που είναι πάρα πολύ ωραίο, αλλά πρέπει να αποσαφινιστεί το κτηριολογικό πρόγραμμα που βάζει η ΚΤΙΠ και το Υπουργείο Παιδείας. Ευχαριστώ. Ωραία. Κύριε Καβαθά, επί της πρότασης. Καταρχήν πρέπει να διευκρινίσουμε δύο πράγματα. Ότι ο Δήμος δεν έχει σκοπό να αλλάξει τη χρήση του ακινήτου αυτού. Να το ξεκαθαρίσουμε αυτό. Διότι αναφέρει, έχω το λόγο παιδιά που το λέω, σας παρακαλώ. Στην επιστολή, στην τέταρτη παράγραφο, στην επιστολή λέει το όραμα μιας μικρής τεχνόπολης. Αναφέρουν οι κάτοικοι. Δηλώνουμε λοιπόν σε αυτό, γι' αυτό το είπα, δηλώνω σε αυτό ότι δεν υπάρχει τέτοιος σκοπός να αλλάξει η χρήση του συγκεκριμένου ακινήτου. Τώρα, όσον αφορά το σχολείο. Το σχολείο, όπως αναφέρθηκε και πριν από λίγο, αφορά περισσότερο την ΚΤΙΠ. Αυτή είναι ο ΚΤΙΠ, για να το ξεκαθαρίσουμε, είναι ο παλιός ΟΣΚ, Οργανισμός Σχολικών Κτηρίων. Αυτή είναι αρμόδιοι για αυτό το κομμάτι. Για το θέμα της καθαριότητας. Πριν από ένα μήνα περίπου, ήρθαν τα συνεργεία του Δήμου και καθάρισαν το χώρο και κλάδεψαν τα δέντρα. Η βοήθεια που σας ζήτησα είναι το εξής, ότι λίγο να προσέχουμε όλοι. Γιατί όταν πήγα εκεί, 2 φορές που έχω πάει, ήταν μια κατάσταση περίεργη και όλοι λίγο πολύ φταίμε για αυτό το πράγμα. Δεν είναι μόνο όσοι αναποθέτουν πράγματα. Δεν ξέρω αν... και ένα σημαντικό κομμάτι για τα δύσκολα θέματα είναι και ο μικρός χρόνος της σύμβασης, 5ετής, για να ξεκινήσει να γίνει μια διαδικασία, μια διαδικασία χωροθέτησης και τα λοιπά που ανέφερε η κυρία Ευαγγελίδου ή όσα ανέφερε ο κύριος Γεωργιάδης, απαιτείται χρόνος και το ξέρετε πάρα πολύ καλά. Ακούστε με λίγο. Αυτό. Λοιπόν, είναι μικρός, το ανέφερα για την 5ετή, είναι μικρός ο χρόνος και γι' αυτό αναφέρθηκα πριν από λίγο, όλοι μαζί θέλουν να προχωρήσουμε και θα το κάνουμε, διότι συνήθως εγώ όταν λέω κάτι, τουλάχιστον προσωπικά εγώ και όσοι με γνωρίζουν, ξέρουν ότι όταν δεσμεύομαι για κάτι, το κάνω. Και αυτό θα το κάνω. Να συνεννοηθούμε οι 3 φορείς, ώστε να προχωρήσει αυτό το θέμα. Διότι δεν μπορεί μόνο ο Δήμος να ξεκινήσει και να κάνει οτιδήποτε. Χρειάζεται και το Υπουργείο Πολιτισμού και η ΚΤΙΠ, ώστε να συνενέσουν για να προχωρήσει οτιδήποτε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Αυτό, θα αλλάξει αυτό. Άρα η προτινόμενη, κύριε Καβαθά, για να διευκρινιστεί, η προτινόμενη απόφαση είναι ότι ο Δήμος επιμένει στην υλοποίηση των θεσμοθετημένων με το σχέδιο πόλης χρήσεων, δηλαδή την υλοποίηση σε τμήμα του ακινήτου σχολείου, με ειδικότερο προορισμό προς σχολική αγωγή και επαγγελματική εκπαίδευση και στο υπόλοιπο τμήμα χώρου πρασίνου. Κύριε Πρόεδρε, όπως ακριβώς ορίζεται. Γι' αυτό είπα δεν θα πρόκειται να αλλάξει η χρήση. Επειδή πρέπει να πάρουμε και μία απόφαση. Τώρα, αν υπάρχουν. Γι' αυτό ανέφερα, κύριε Πρόεδρε, ότι δεν πρόκειται να αλλάξει η χρήση του ακινήτου. Ωραία. Όπως την ανέγνωσα. Κύριε Μπακογιάννη, ζητήστε το λόγο. Κύριε Πρόεδρε, καλόπιστα το λέω. Ειλικρινά δεν καταλαβαίνω. Ποιο είναι το σχέδιο. Συμφωνούμε. Ας συμφωνήσουμε, αν θέλετε, σε αυτό, ως τον υπέρτατο τελικό μας στόχο. Πώς θα φτάσουμε ως εκεί. Λέτε ότι πρέπει να συνεννοηθείτε με 2 άλλους φορείς. Μα με τον έναν έχετε ήδη κάποια συνεννόηση, μπορεί να μην αρκεί, αλλά έχετε ήδη κάποια συνεννόηση, αναφέρομαι στην ΚΤΙΠ, και ο άλλος φορέας, το Υπουργείο Πολιτισμού, είναι καθαρά αδειοδοτικός σε αυτή την περίπτωση. Και εξαιρείται έναν άλλο φορέα, εφόσον μιλάμε για σχολείο, που είναι το Υπουργείο Παιδείας. Πρακτικά, εδώ πέρα χρειάζεται, νούμερο 1 η απόφαση, ωραία να την πάρουμε μαζί σας, καμιά αντίρρηση. Νούμερο 2 η μελέτη, μίλησε η συνάδελφος λίγο νωρίτερα για αρχιτεκτονικό διαγωνισμό, ενδεχομένως πρέπει να το συζητήσουμε αυτό. Να κάνουμε μια μελέτη και σκοπιμότητας, να δούμε, μια προμελέτη σκοπιμότητας, να δούμε αν αυτό που εμείς θέλουμε είναι τεχνικά εφικτό και με ποιο κόστος. Επόμενο βήμα, να εξασφαλίσουμε τη χρηματοδότηση εφόσον έχουμε τη μελέτη και να προχωρήσουμε. Εν τω μεταξύ, μπορούμε να δούμε το πράσινο λίγο πιο σοβαρά. Δεν εννοείται τώρα απλώς να λέμε στους κατοίκους προσέχτε, γιατί εμείς ήρθαμε πριν 1 μήνα. Θέλει μια συστημική σοβαρή προσέγγιση και βεβαίως και το κοροπούλι δίπλα επίσης. Αλλά
αν δεν είσαστε έτοιμοι ως ομάδα, επειδή βλέπω ότι υπάρχει γνώση μες στην ομάδα σας, μήπως να το ξαναφέρετε, να το συζητήσετε λίγο μεταξύ σας εσωτερικά και μετά να το ξαναφέρετε για να μπορούμε κι εμείς να σας είμαστε λίγο πιο χρήσιμοι. Γιατί αυτή τη στιγμή η συζήτηση, πολύ φοβάμαι, ότι οδηγεί στο κενό. Ο κύριος Βουρδουμπάς. Κοιτάξτε τώρα, υπάρχουν δύο πράγματα. Το ένα είναι ότι δεν είναι ένα πράγμα το οποίο το αντιμετωπίζετε σήμερα για πρώτη φορά. Κάποιοι είσαστε δημοτικοί σύμβουλοι και παλιότερα. Ο κύριος Γεωργιάδης έχει και εμπειρία και με άλλη ιδιότητα στην περιοχή και το ξέρει. Ένα το κρατούμενο. Δεύτερον, ακόμη και να μην ξέρατε πριν αναλάβετε τη διοίκηση, είναι 7 μήνες, από το Γενάρη έχετε πάρει το κείμενο. Κάπως πρέπει να, πώς το λένε, όταν έρχεστε εδώ πέρα να είστε λίγο πιο προετοιμασμένοι σε σχέση με αυτά που συζητάμε. Γιατί αλλιώς, εκτός αν από την αρχή ήταν στις προθέσεις σας, ίσως να το δείχνει αυτό και το γεγονός ότι ο Δήμαρχος δεν έχει εμφανιστεί ούτε για 1 λεπτό στη διάρκεια της όλης κουβέντας, ούτε 1 δευτερόλεπτο, να πάρει έστω μια μυρωδιά από το τι συζητιέται, ότι σήμερα θα βγάζουμε μια απόφαση η οποία δεν θα έχει κάποιο ιδιαίτερο αντίκτυπο, μια γενικούρα. Θα διατυπώσουμε πάλι μια ευχή, θα πούμε ναι, παιδιά, σας τυπάμε την πλάτη, στηρίζουμε γενικά τις διεκδικήσεις σας, αλλά αυτό το πράγμα δεν θα έχει συγκεκριμένο πρακτικό αποτέλεσμα. Γιατί, κοιτάξτε τώρα, εγώ τι θα καταλάβαινα ότι θα ήταν μια συγκεκριμένη απάντηση. Παρένθεση, δεν μας είπατε ποιες απαντήσεις λάθος δόθηκαν το Γενάρη, θα μας το πείτε άλλη ώρα. Τι συγκεκριμένο θα περιλάμβανε? Σημαίνει αυτά που μπορεί τώρα να κάνει ο Δήμος, θα τα κάνω μέχρι τότε. Αυτό σημαίνει η απάντηση συγκεκριμένη. Τι είναι, δρόμος αυτό, πεζοδρόμηση αυτό, χωροθέτη, τι είναι να κάνει, τι μπορεί να κάνει ο Δήμος, ποιες είναι τις αρμοδιότητες του, αυτά μπορεί, αυτά μέχρι τότε. Δεύτερο, πότε θα συναντηθώ με την ΚΤΙΠ, πότε θα συναντηθώ με το Υπουργείο Πολιτισμού. Αυτό σημαίνει σχέδιο. Θα σε φτύσει η ΚΤΙΠ, μπορεί. Ναι, αλλά άμα δεν τη συναντήσεις, τι συζητάμε τώρα? Άρα λέω, μέχρι τώρα, αυτό το οποίο ήρθε ο κύριος Δήμαρχος, να ακούσει έστω το φινάλε. Λέω, αυτό που μέχρι τώρα και προσπάθησε ο Πρόεδρος να το φέρει ως διατύπωση απόφασης, είναι ένα ευχολόγιο. Μπράβο, καλά τα λέτε. Πώς το είπε ο κύριος Μπακογιάννης στην αρχή, δίκιο έχετε, όλα τα χρόνια δίκιο έχετε, αλλά ούτε σήμερα θα το βρείτε. Αυτό τους είπατε, σε χοντρές γραμμές. Λέω, έχει νόημα να καταλήξουμε σε κάτι συγκεκριμένο. Αυτό φαντάζομαι, αυτό κατάλαβα εγώ ότι ζητάνε οι κάτοικοι. Γιατί είναι ένα θέμα το οποίο στο Συμβούλιο, με αυτή την έννοια της ανάδειξης του προβλήματος, έχει έρθει και όλοι συμφωνούμε ότι υπάρχει θέμα. Όλοι συμφωνούμε, δεν υπάρχει άνθρωπος να διαφωνήσει. Το συζητάμε δεκαετίες. Ο κύριος Παπαδάκης. Ναι, κύριε Πρόεδρε, παίρνω το λόγο επειδή θέσατε το ζήτημα να ληφθεί κάποια απόφαση. Και θέλω να πω το εξής. Από τις τοποθετήσεις που έγιναν, περισσότερα είναι τα ερωτηματικά που μου γεννήθηκαν παρά οι απαντήσεις που μου δόθηκαν. Ευχής έργο θα ήταν να δοθεί ο λόγος ξανά στους κατοίκους, γιατί θα ήθελα να ακούσω τα δικά τους σχόλια σχετικά με τις τοποθετήσεις των αντιδημάρχων. Αλλά όσον αφορά το θέμα της απόφασης, θα πω το εξής. Υπάρχουν 2 επιλογές. Η μία είναι να διατυπωθεί ένα ψήφισμα σήμερα, μια γενική απόφαση η οποία να απηχεί, να στηρίζει τις θέσεις των κατοίκων. Αν οι ίδιοι το θέλουν και θεωρούν ότι αυτό τους εξυπηρετεί, εγώ είμαι απόλυτα σύμφωνος και θα κάτσουμε να το δούμε στο τέλος της συνεδρίασης να διατυπωθεί. Εάν είναι η απέτησή τους κάποια πιο συγκεκριμένη πρόταση, αυτή η πιο συγκεκριμένη πρόταση θέλει πιο συγκεκριμένη προετοιμασία και σε κάθε περίπτωση θέλω να παρακαλέσω με την επιμέλεια του κυρίου Καβαθά να μας σταλούν και η σύμβαση με την ΚΤΙΠ και όλα τα έγγραφα τα οποία έλαβε υπόψη του για να εισηγηθεί, προκειμένου να έχουμε καλύτερη γνώση. Κύριε Παπαδοπούλου. Λοιπόν, δεν ξέρω αν έχει συζητηθεί ήδη το θέμα στην 4η Δημοτική Κοινότητα και υπάρχει και κάποια εισήγηση της κοινότητας. Όχι, δεν υπάρχει κάτι, βλέπω. Λοιπόν, εγώ θα ήθελα να ρωτήσω το εξής και ίσως να εξεταστεί, βέβαια είναι και μερικά θέματα παρακάτω. Μας έχετε φέρει κάτι project οικολογικά, κλιματικά κτλ. Για κάτι κήπους και κάτι τέτοια. Θα τα δούμε αργότερα. Εγώ θέλω να ρωτήσω το εξής. Αυτός ο χώρος δεν μπορεί να ενταχθεί σε κάποια από αυτά τα project? Μήπως πρέπει να εξετάσουμε λοιπόν, γιατί είναι πάρα πολλά τα στρέμματα και είναι και πάρα πολλά τα εκατομμύρια το project. Μήπως λοιπόν πρέπει τέτοιους χώρους, αλλά και το συγκεκριμένο που είναι τεράστιος, να ενταχθεί σε κάποιες από αυτές
τις αναπλάσεις ουσιαστικά που θέλετε να κάνετε και νομίζω ότι προσφέρετε και ο χώρος γιατί είναι και τεράστιος και είναι και μέσα στην ατζέντα σας. Μήπως μπορούμε λοιπόν να τον εντάξουμε, γιατί λογικά θα έρθουν και άλλα, φαντάζομαι. Μέσα σε κάποιες από, από αυτά τα σχέδια, μήπως να συνεξεταστεί και αυτό. Δηλαδή, εγώ θα συμφωνήσω και με τον κύριο Μπακογιάννη και με το ΚΚΕ που είπαν ότι όντως θα πάμε σε κάποιο γενικό, έτσι όπως φαίνεται. Καλό θα είναι να ξαναέρθει το θέμα με πρόταση από τον Δήμο πια, έχοντας συνεξετάσει όλες τις και έχοντας συμπεριλάβει και όλες τις προτάσεις που υπόθηκαν και μέσα στο Συμβούλιο. Νομίζω ήταν πολύ επικοδομητική η συζήτηση. Να πω, θα κάνω την εξής πρόταση. Επειδή έχει σημασία και από τη συζήτηση που έκανα με τους κατοίκους, όταν είχαν έρθει και είχαμε συζητήσει στο γραφείο, να τοποθετηθεί το παρόν Δημοτικό Συμβούλιο, όπως είχε τοποθετηθεί το 2021, με 2 γραμμές τότε, ότι επιμένει ο Δήμος στην υλοποίηση των χρήσεων των θεσμοθετημένων και σε μία δεύτερη παράγραφο, πράγματι, να αποφασίσουμε ότι το θέμα θα μελετηθεί από τις δημοτικές υπηρεσίες και θα έρθει με αναλυτικότερη εισήγηση σε επόμενη συνεδρίαση του Δημοτικού Συμβουλίου. Κύριε Ευαγγελίδου και κύριε Καβαθά, μέχρι το τέλος του χρόνου? Νωρίτερα. Μέχρι το τέλος Νοεμβρίου. Ωραία. Μέχρι 31 Ενδεκάτου του 30 Νοεμβρίου, με συγχωρείτε, 30 Νοεμβρίου του 24. Έχω αρχίσει να... Θα πάρουμε μια άλλη απόφαση. Ελάτε, κύριε Καβαθά, πώς... Τον έχετε. Συνήθως δεν κάνω αντιπολίτευση, αλλά αν θυμάστε, κύριε Μπακογιάννη, στο συμφωνητικό που έχετε υπογράψει υπάρχει η παράγραφος 5. Στην παράγραφο 5 αναφέρει, για να μην το διαβάσω ολόκληρο και τρώω το χρόνο σας, μετά τη συντέλεση της αναγκαστικής απολωτρίωσης και εντός διετίας έθεσε πολλαπλά προβλήματα στη μελέτη. Ανέβασε κατά πολύ τη δαπάνη κατασκευής του διδακτηρίου και συνεπώς δυσχέρανε την εκπλήρωση του σκοπού της αναγκαστικής απολωτρίωσης. Για το λόγο αυτό, αν και έχει χαρακτηριστεί ο χώρος ως σχολικός, δεν έχει αναγερθεί μέχρι σήμερα διδακτήριο. Δηλαδή, όλοι ξέραμε τι ακριβώς έχει συμβεί. Για ποιο λόγο η ΚΤΙΠ δεν το έχει χτίσει ακόμα. Το ξέρετε κι εσείς. Δεν θέλω αυτή τη στιγμή να μου λέτε... Μου είπατε ότι φτιάξατε έναν λόγο για να μπορούμε εμείς να προχωρήσουμε. Εφόσον ξέρατε ότι ήδη υπάρχει πρόβλημα και εγώ δεσμεύτηκα στους κατοίκους, αν ακούσατε πριν από λίγο και τους είπα ότι εγώ επειδή όταν δίνω τον λόγο μου θα τον τηρήσω. Και δεσμεύτηκα ότι θα κάνω οτιδήποτε χρειάζεται για να προχωρήσει αυτό το πράγμα. Λοιπόν, άρα η απόφαση είναι... Η απόφαση λοιπόν είναι ότι ο Δήμος Αθηναίων επιμένει στην υλοποίηση των θεσμοθετημένων με το σχέδιο πόλης χρήσεων, δηλαδή την υλοποίηση σε τμήμα του ακινήτου σχολείου με ιδιωτικότερο προορισμό προσχολική αγωγή και επαγγελματική εκπαίδευση και στο υπόλοιπο τμήμα χώρου πρασίνου. Το ζήτημα θα μελετηθεί περαιτέρω από τις υπηρεσίες και θα εισαχθεί εκ νέου στο Δημοτικό Συμβούλιο μέχρι την 30 Δεκάτου του 2024. Να το βάλουμε σε ψηφοφορία. Υπέρ. Θα έρθει περαιτέρω. Υπέρ. Κατά. Αποχή. Λευκό. Και κύριε Παπαδάκη, δεν σας... Υπέρ, έτσι. Ομόφωνα, λοιπόν, εγκρίνεται. Και εμείς, Ελεύθερη Αθηναίοι, υπέρ. Το σύνολο του σημείου. Το ζήτημα. Λέω να το διευκρινίσουμε, κύριε Πρόεδρε, με συγχωρείτε τώρα, για να ξέρουμε τι ψηφίζουμε. Το σύνολο του ζητήματος. Ναι, λέω και για τα ζήτημα με τα το σύνολο των ζητημάτων. Λέω, το σύνολο των ζητημάτων θα μελετηθούν περαιτέρω. Οκ. Ευχαριστώ πολύ. Πάμε στο δεύτερο.